αισθανόμουν κάπως όχι καλά πολύ. Και μου είπε ο γιατρός μου, ο εγγονός μου τέλος πάντων, να πας για εξέταση αίματος. Και πάω για εξέταση αίματος στον κύριο Κολοβό και μου βρίσκει το ζάχαρο 180, 190, δεν το είπαμε ακριβώς. Λέει, με έχετε πολύ ζάχαρο. Λέω, τι έχω? Ζάχαρο. Και ξεκίνησαμε πια όλη τη διαδικασία του ζαχάρου που είπα στον εγγονό μου ότι αγόρι μου έτσι και έτσι. Και άρχισαν οι γιατροί, ο διαιτολόγος μου, να μου πει τι θα κάνω, τι δεν θα κάνω. Όπως μου είπατε και έκανα. Και έφτασα αυτό που είμαι τώρα. Μου δημιούργησε προβλήματα στην ακοή μου τότε. Μπορούσε να μου δημιουργήσει πάρα πολλά άλλα. Δεν μου δημιούργησε. Διότι πια ήξερα τι πρέπει να κάνω. Υπήρχε ο έλεγχος από τα παιδιά μου. Τι θα κάνω, που θα πάω, πώς δεν θα πάω. Είχα τον έλεγχο. Δεν προσέχω τίποτα, τρώω απ' όλα τα πάντα. Ό,τι καλύτερο, ό,τι μου ανοίξει η όρεξή μου τρώω. Δεν τρώω πολύ. Ποτέ δεν υπήρξα άνθρωπος της πολυφαγίας. Όπως ήμουν είμαι, δεν άλλαξε τίποτα το ζάχαρο. Παλαιότερα περπατούσα πάρα πολύ. Τώρα είναι το μόνο μειονέκτημα που έχω, το ότι δεν περπατάω. Ξαφνικά δεν το πρόσεξα εγώ, το είδαμε εκ των υστέρων. Έπεσε πολύ το ζάχαρο, έχω τώρα μήνες, χρόνια να πάθω υπογλυκαιμία. Γιατί ξέρω που βρίσκομαι. Εάν ανεβεί πάνω από 150, θα φάω λιγότερο παγωτό, ας πούμε. Το ζάχαρο δεν πρέπει να παραμελείται καθόλου. Πρέπει να το μετράνε. Και αν κρατήσουν μία τακτική στο φαγητό τους και σαν γέννηση όλα αυτά, θα γίνουν καλύτερα από μένα. Άλλοτε πήγαινε 200 τόσο, ανέβαινε και δεν το καταλάβαινα. Αλλά δεν αισθανόμουν καλά καθόλου. Ήμουν ζαλισμένη, ενώ τώρα, χρόνια τώρα βέβαια, δεν έχω να νιώσω τέτοια πράγματα. Τώρα που μεγάλωσα πολύ και δεν έχω πια, δεν ξέρω αν έχω ζάχαρο, δεν το καταλαβαίνω αν έχω ζάχαρο, απλώς η κοπέλα μου παίρνει το αίμα για να δει. 3 φορές την ημέρα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Νομίζω ότι είμαι εις θέση να πάω έξω και να τρέξω και να χορέψω και όλα να τα κάνω. Έχω τη διάθεση μέσα μου. Η ψυχή μου πετάει για όλα. Δεν έχω καμιά απελπισία, κανένα δισταγμό για τίποτα. Ο γιατρός μου δίνει μια γραμμή. Πέραν τούτου δεν είναι όλη την ώρα πάνω από μένα ο γιατρός. Ήταν ένας άνθρωπος πάρα πολύ τρομερά έξυπνος και δεν χρειαζόταν εμείς να την παρακολουθούμε σαν μια πιο απλοϊκή, θα έλεγα, γυναίκα. Όμως εμείς μέσα από την αγάπη μας είχαμε πάντα τις ανησυχίες μας και ήταμε δίπλα της με το φόβο μήπως δεν κάνει αυτά που έπρεπε να κάνει. Ένα που δεν συζητήσαμε και θα ήταν καλό να τα πούμε, είναι το θέμα της πρόληψης στο διαβήτη. Για την πρόληψη των επιπλοκών του διαβήτη. Δηλαδή για τα μάτια, για τα νεφρά, για την καρδιά. Αυτά πρέπει να τα ελέγχουμε προληπτικώς ή πρώτα μα χαλάσει μετά πάμε στο γιατρό? Τα πάντα έγκαιρα. Εάν δεν ελεγχθούν έγκαιρα, είσαι χαμένος από χέρι. Η ρύθμιση του διαβήτη σας ήταν πάρα πολύ καλή και η γλυκοσυντρωμένη αιμοσφαιρίνη ήταν πάρα πολύ καλή. Το ίδιο πάλι είναι. Πολύ ωραία. Θα πάω 150. Με την αγάπη τους και τη στοργή τους και το ενδιαφέρον τους για μένα, γιατί βρήκα μεγάλη αγάπη από παιδιά, από εγγόνια, από δυσέγγωνα. Ήτανε πάντοτε, το μάτι τους ήταν σε μένα, μην πάθω κάτι εγώ. Όλο αυτό με κρατούσε στη ζωή. Η μαμά μου είχε την τύχη να έχει εξαιρετικούς γιατρούς δίπλα της. Το γιατρό μας, τον κύριο Ντούπη. Τον κύριο Χρυσουλάκη. Που με βοήθησε πάρα πολύ. Τον κύριο Χρυσουλάκη, ο οποίος την αγαπάει και την έχει σαν γιαγιά του. Και τον εγγονό της, τον Απόστολο τον Αλεξανδρή, που από τη Θεσσαλονίκη έχει καθημερινή επαφή και δεν αφήνει ποτέ
τίποτα να περάσει απαρατήρητο. Τα πήγε πάρα πολύ καλά. Για να φτάσει στα 100 χρόνια, αυτό είναι και η απόδειξη άλλωστε, ότι δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω. 100 και 19 ημέρες. Φαντάζομαι θα φτάσει στα 105 το λιγότερο σίγουρα. Δεν νιώθω τίποτα καθόλου. Κανένα προβληματισμό, κανένα φόβο, τίποτα. Σαν να μην έχω, μα πιστεύω ότι δεν έχω τίποτα. Προχτές μου γιόρτασαν τα 100 μου χρόνια και έμεινα μέχρι τις 3 το πρωί. Στέλνω ένα μήνυμα σε όλους τους διαβητικούς του κόσμου ότι εάν θέλουν να ζήσουν και αυτοί σαν και εμένα 100 τόσο χρόνων που είμαι εγώ, θα πρέπει να έχουν πρώτα απ' όλα αισιοδοξία και γαλήνη στην ψυχή τους. Δεύτερον, μην το φοβόνται το ζάχαρο εάν κάνουν όλα εκείνα που τους λέει ο γιατρός. Βαδίζουν σωστά και όχι υπερβολές. Πρέπει να είναι όλοι αισιόδοξοι ότι αν κάνουν μια σωστή μέτρηση, όπως με έκανε εμένα και τις εφήρμοσα όλες και έκανα ό,τι έπρεπε να κάνω, είμαι 120 ημερών. Λοιπόν, αν θέλετε, ακούστε εμένα που είμαι ο παθός και ο γιατρός και να δείτε πόσο καλά θα πάτε.